Κύριε Σπύρο, καλημέρα. Είμαστε στον πρώτο όροφο. Είμαστε στη διαδικασία, έχουν τελειώσει οι γυψοσανίδες. Έχει σπατουλαριστεί 2 χέρια όλο το διαμέρισμα. Περιμένουμε τώρα μέχρι την Τρίτη να το τρίψουμε, για να μπορέσουμε να πάρουμε μέτρα να μπουν τα αλουμίνια, να μην φάνε τη σκόνη, να ρίξουμε τα δάπεδά μας, ώστε να κλείσουμε το σπίτι και να πάμε στη διαδικασία για τα πλακάκια. Εδώ είμαστε στο χώρο της κουζίνας. Εδώ μπαίνει ο νεροχύτης. Δίπλα ακριβώς μπαίνει πλυντήριο πιάτων, μπρίζες πάγκου, κρεμαστό ντουλάπι και στη συνέχεια έχουμε ντουλάπι στο κάτω σημείο, ντουλάπι πάνω κρεμαστό, κουζίνα, απορροφητήρας, ντουλάπι και στη συνέχεια εδώ έχουμε το ψυγείο μας. Εδώ είναι το σώμα του καλοριφέρ της κουζίνας. Θα μπει σε αυτό εδώ πέρα το σημείο. Εδώ έχει γίνει μελέτη για να μπει το τραπέζι μας και υπάρχουν τα φώτα για να ανάβει η κουζίνα μας από εδώ. Φώτα λέρετουν και φώτα για να ανάψουν σποτ που θα πάνε κατά μήκος εδώ πέρα στο δοκάρι μας. Λοιπόν, εδώ πέρα προτείνεται χώρος τραπεζαρίας για να μπορούν να κάτσουν. Αυτή είναι η είσοδός μας, είναι λίγο χάλια, έχει πράγματα ακόμα, αλλά από εδώ μπαίνουν στο διαμέρισμα. Εδώ είναι ο χώρος που έχει μελετηθεί για να μπει η τηλεόραση. Υπάρχει η κανονική και η δορυφορική. Θα βγει άλλη μια μπρίζα εδώ δίπλα και άλλη μια μπρίζα εδώ για ρεύμα. Δηλαδή θα υπάρχει 1, 2, 3, 4 κουτιά, 2 μπρίζες δορυφορικής κεραίας, 2 μπρίζες ρεύματος. Εδώ πέρα είναι το καλοριφέρ του σαλονιού που θα μπει εδώ πέρα και το άλλο καλοριφέρ που θα μπει είναι σε αυτό εδώ το σημείο. Άρα σε αυτόν εδώ το χώρο μπαίνουν 3 σώματα. Θα μπουν. Εδώ είναι η πόρτα ασφαλείας μας και προχωράμε. Υπάρχει η μπαλκονόπορτα του σαλονιού κεντρική. Εδώ βλέπετε την προεγκατάσταση συναγερμού που υπάρχει. Το ίδιο και σε αυτήν εδώ την κουζίνα. Και προχωράμε προς τα δωμάτια. Φώτα υπάρχουν ένα στην κουζίνα εδώ πέρα, ένα στην κουζίνα εδώ και 2 μέσα στο σαλόνι, συν τα σποτ που είπαμε της τραπεζαρίας εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε πάει στη λύση της καμάρας, να αποφύγουμε γιατί πέφτανε πολλές πόρτες σε έναν διάδρομο και έχουμε εκμεταλλευτεί όσο δυνατόν το καλύτερο να έχουμε μεγαλύτερο σαλόνι κουζίνα με έναν λίγο πιο μικρό διάδρομο. Εδώ πέρα είναι ο χώρος που μπαίνει ο πίνακας μας με τα ηλεκτρολογικά και αντίστοιχα ο θερμοστάτης εδώ κάτω. Προχωράμε εδώ. Είναι το μπάνιο. Θα μπει χτιστή ντουζιέρα εδώ πέρα. Το πλυντήριό μας εδώ δίπλα με την πρίζα του και εδώ θα μπει ένα επιπλάκι μπάνιου. Εγώ δεν βλέπω τίποτα εδώ. Δεν πειράζει. Ένα επιπλάκι μπάνιου εδώ χαμηλά. Εδώ θα μπει η λεκάνη μας όπως αντίστοιχα κάτω και το σώμα του καλοριφέρ εδώ. Το τι γράφει. Λοιπόν, εδώ είμαστε στον διάδρομο και ερχόμαστε στην μικρή κρεβατοκάμαρα. Έλα μας, Βασίλη. Έλα μας. Σε αυτό εδώ το σημείο θα μπει η ντουλάπα του υπνοδωματίου. Σε αυτό εδώ το κομμάτι μας. Μπρίζα για τηλέφωνο. Μπρίζα ρεύματος. Διακόπτης για να ανάβει το φως επάνω και να σβήνει από εκεί. Μπρίζα του άλλου κομματίου. Μπρίζα του άλλου κομμωδίνου. Εδώ μπαίνει, έχουμε αφήσει ξύλο μέσα στη γυψοσανίδα να μπορεί να βιδωθεί η βάση της τηλεόρασης σε αυτό εδώ το σημείο. Μπρίζα τηλεόρασης, μπρίζα κανονική και θα βάλουμε άλλη μία μπρίζα κάτω εάν θέλει κάποιος να βάλει ένα γραφείο εδώ πέρα. Η μπαλκονόπορτά μας εδώ του υπνοδωματίου και τώρα πάμε στο δεύτερο υπνοδωμάτιο, το μεγάλο. Το κυρίως υπνοδωμάτιο έχει ντουλάπα σε αυτό εδώ το σημείο. Σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ έχει μελετηθεί να μπει το κρεβάτι μας. Κομοδίνο με μπρίζα και για τηλέφωνο εδώ πέρα. Και μπρίζα εδώ πέρα στο άλλο κομοδίνο μας. Οπότε έχουμε μελετήσει ένα κομοδίνο εδώ,
κρεβάτι διπλό, εδώ πέρα μπρίζα τηλέφωνο και εδώ μπαίνουμε και έχουμε τηλεόραση πρίζα και εδώ είναι βιδωμένο ξύλο μέσα στον τοίχο ώστε να μπορεί να στερωθεί βάση τηλεόρασης. Λοιπόν, εδώ είναι το σώμα του υπνοδωματίου και η έξοδος με την μπαλκονόπορτά μας. Εδώ βλέπετε την αυλή πώς έχει γίνει. Απλά ακόμα θέλουν λίγο μάζεμα όλα. Και εδώ βλέπετε τον πίνακα υδρολειψίας του διαμερίσματος. Έτσι, υπάρχουν ζεστά και κρύα νερά ξεχωριστά. Κάθε βάνα απομονώνει μόνη της, ώστε αν γίνει κάποια βλάβη να μπορούμε να κλείσουμε κατευθείαν τη βρύση μας. Οποιαδήποτε βρύση έχει πρόβλημα, ανοίγει και κλείνει. Και εδώ έχουμε βρυσούλα στο μπαλκόνι το πίσω και αντίστοιχα πίνακα για τα καλοριφέρ. Με τις ηλεκτροβάνες μας εδώ να περιμένουμε για τις τελευταίες συνδέσεις. Λοιπόν, οπότε θα έχετε νεότερά μου μέσα στη βδομάδα κάποιο καινούριο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ.